Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, 28 με 30 Απριλίου. Πότε πρέπει να πεθαίνουμε? Να προχωρήσουμε στον επόμενο λοιπόν ομιλητή, ο κύριος Δρόσος, καθηγητής ηθικής και φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου μας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Έχουμε αλλάξει το πρόγραμμα. Έχω πάρει τη θέση του κυρίου Ανδρεάδη. Ο τίτλος της ομιλίας μου είναι Unwertes Leben, η αυτοκτονία στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και εξόντωσης. Unwertes Leben σημαίνει η ζωή που δεν έχει αξία, η ζωή που δεν αξίζει να τη ζήσεις, ναζιστικός όρος που χρησιμοποιήθηκε για να χαρακτηρίσει τα όντα εκείνα των οποίων η ζωή είναι άνευ αξίας και τα οποία θα πρέπει να εξαλειφθούν. Τα όντα αυτά είναι μέλη της αρείας φυλής τα οποία έχουν σοβαρές διανοητικές ή σωματικές βλάβες ανίκιστες ή μέλη κατώτερων φυλών και κυρίως οι Εβραίοι. Στην πρώτη περίπτωση χρησιμοποιήθηκε το πρόγραμμα το λεγόμενο ευθανασίας, όπου χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά τα αέρια και θανατώθηκαν περίπου 60.000 άνθρωποι Γερμανοί, οι οποίοι ήταν διανοητικά ανάπηροι κτλ. Το δεύτερο είναι πολύ γνωστό τι συνέβη, είναι αυτό το οποίο ονομάστηκε τελική λύση. Το θέμα το οποίο με ενδιαφέρει είναι οι αυτοκτονίες στα στρατόπεδα συγκέντρωσης και εξόντωσης. Το φαινόμενο αυτό μελετάται τα τελευταία χρόνια. Υπάρχουν αμφιλεγόμενες γνώμες, δεν έχουμε οριστικοποιήσει κάποια συμπεράσματα, τα οποία να είναι γενικώς αποδεκτά. Ορισμένα πράγματα έχουν παρατηρηθεί, ωστόσο. Το ποσοστό αυτοκτονιών μεταξύ των Εβραίων κατά την περίοδο του ναζισμού έχει αυξηθεί κατακόρυφα. Οι Εβραίοι είχαν πολύ χαμηλότερο μέσο όρο αυτοκτονιών διαχρονικά, εντός και εκτός των στρατοπέδων αυτό, έτσι. Με εντός των στρατοπέδων, οι πρώτες απόψεις, οι πρώτες εκτιμήσεις ακολουθούσαν τον Πρίμο Λέβη και πολλούς άλλους επιζήσαντες που έλεγαν ότι το ποσοστό αυτοκτονιών ήταν μικρό. Αργότερα όμως, και παρά το γεγονός ότι τα στοιχεία δεν είναι αξιόπιστα, πολλές αυτοκτονίες πέρασαν ως θάνατοι, πολλές αυτοκτονίες δεν προσέχθηκαν καν, γιατί ο θάνατος ήταν κάτι καθημερινό. Εν τούτης, οι νεότεροι ερευνητές και ο Λέστερ, για παράδειγμα, ο οποίος είχε ασχοληθεί πάρα πολύ με το θέμα των αυτοκτονιών στο Ολοκαύτωμα, αναθεώρησε την αρχική του άποψη και λέει ότι ήταν πάρα πολύ μεγάλο το ποσοστό των αυτοκτονιών. Το πιο σημαντικό από όλα όμως είναι ότι έχουμε αυτοκτονίες μεταξύ των ανθρώπων οι οποίοι επέζησαν, οι οποίοι δεν αυτοκτόνησαν κατά τη διάρκεια της αιχμαλωσίας τους, αλλά αυτοκτόνησαν δεκαετίες αργότερα την απελευθέρωσή τους. Αυτό είναι ένα ιδιαίτερα ενδιαφέρον φαινόμενο, το οποίο με ενδιαφέρει και φιλοσοφικά και θα πρέπει να το προσεγγίσουμε, γιατί υποψιάζομαι ότι είναι έξω από κάποια φιλοσοφικά δόγματα τα οποία προσπαθούν να θεματοποιήσουν το ζήτημα της αυτοκτονίας. Σε ό,τι αφορά τις αβραμικές θρησκείες, όλες καταδικάζουν την αυτοκτονία ως αμάρτημα, παρά το γεγονός ότι στην Αγία Γραφή αναφέρονται 6 περιπτώσεις αυτοκτονίας, οι οποίες όμως δεν σχολιάζονται αρνητικά, ούτε αρνητικά ούτε θετικά, παρατίθενται απλώς. Ο Χιούμ, ως γνωστόν, θεωρούσε ότι η αυτοκτονία είναι εκδήλωση της ελευθερίας του ανθρώπου, ότι έχει ο καθένας την ελευθερία να θέσει τέρμα στη ζωή του όταν κρίνει, ότι αυτό είναι απαραίτητο. Επομένως, τερματίζεται κάθε συζήτηση για το αν πρέπει ή δεν πρέπει. Πιο δύσκολη είναι η περίπτωση του Καντ, ο οποίος καταδικάζει κατηγορηματικά την περίπτωση της αυτοκτονίας. Περιλαμβάνεται η περίπτωση της οικειοθελούς αφαίρεσης της ζωής μας μεταξύ των περιπτώσεων που αναφέρει, όπου με κατηγορικό τρόπο, ανεξάρτητα δηλαδή από τις ειδικές συνθήκες, θα πρέπει να καταδικάζεται και να θεωρείται εντελώς ανήθικη αυτή η πράξη. Με πολύ σκληρά λόγια λοιπόν την καταδικάζει και θεωρεί ότι ο άνθρωπος ο οποίος αυτοκτονεί ακολουθεί ένα γνώμονα σύμφωνα με τον οποίο εγώ έχω το από εγωισμό βάζω ως αξίωμα να συντομεύσω τη ζωή μου, εφόσον η συνέχιση της μου επιφυλάσσει περισσότερη δυστυχία παρά απόλαυση. Έτσι σκέφτεται αυτός που αυτοκτονεί, και αυτό για τον Καντ είναι ανήθικο. Διότι υποσκάπτει τα θεμέλια της ίδιας της ύπαρξης της ευτυχίας και του πόνου, που είναι η ζωή. Επομένως, αν αφαιρεθεί η ζωή, όλα τα άλλα χάνουν το νόημά τους. Ωστόσο, στις παραδόσεις του, αυτό τα λέει στα θεμέλια της μεταφυσικής των ηθών, στις παραδόσεις του το βλέπουμε να είναι περισσότερο σκεπτικιστής, σκέφτεται και θεματοποιεί περιπτώσεις όπου έχουμε αυτοκτονίες για λόγους αξιοπρέπειας. Παραδέχεται ότι μερικές φορές η αξιοπρέπεια πρέπει να τίθεται πάνω από τη διατήρηση της ζωής. Αναφέρει ως μοναδικό το παράδειγμα του Κάτωνα, ο οποίος αυτοκτονεί
μετά τη συνωμοσία για να μην πέσει στα χέρια του Καίσαρα και υποστεί βασανισμούς και εξευτελισμούς. Θεωρεί ότι αυτή είναι μια μοναδική περίπτωση, ότι δεν μπορούμε να την κατηγορήσουμε για δειλία. Λίγες γραμμές παρακάτω, ωστόσο, το βλέπουμε πάλι να διστάζει και να λέει ότι, εν πάση περιπτώσει, ακόμα και σε αυτή την περίπτωση, η πράξη αυτή χάνει πολύ από την ευγένειά της. Η Ράτα είναι πλήρως ευγενής και υψηλή. Θα έπρεπε ο άλλος να υποστεί τα μαρτύρια και να σταθεί όρθιος και να δώσει το καλό παράδειγμα με αυτόν τον τρόπο. Αυτό που έκανε είναι κάτι λιγότερο δηλαδή από το άριστο. Πάλι λοιπόν καταδικάζει την αυτοκτονία, έστω και με κάποιες επιφυλάξεις. Αφήνω σε παρένθεση το ζήτημα το κατά πόσο, αν υπάρχουν επιφυλάξεις λόγω ειδικών συνθηκών, μπορούμε να εξακολουθούμε να μιλάμε για απριόρι. Αυτό είναι ένα άλλο θέμα όμως. Είναι τεχνικό, δεν θέλω να μείνουμε σε αυτό. Στον Σπινόζα επίσης αντίκειται στον ορθό λόγο η αυτοκτονία, με την έννοια ότι από την φύση του βρέπει στο να διατηρηθεί στο είναι του. Κάνει οτιδήποτε για να διατηρηθεί στο είναι του και δεν μπορεί μέσα από την ίδια την ουσία του να προκύπτει μια κίνηση προς το θάνατο, προς το τέλος. Επομένως, εάν υπάρχει αυτοκτονία, αυτή η αυτοκτονία θα πρέπει να εξηγηθεί ως εισβολή κάποιων εξωτερικών αιτίων. Σε αυτή την περίπτωση δεν υπάρχει όμως ηθική, μοραλιστική δηλαδή καταδίκη. Απλώς υπάρχει σύγκρουση στο δυνάμιο της ζωής και το δυνάμιο του θανάτου και ήττα του θανάτου. Δεν είναι κάτι καλό, δεν είναι κάτι το οποίο το ευχόμαστε, όμως δεν είναι κάτι το οποίο έχει λόγο κανείς να το καταδικάσει, γιατί είναι αρκετή η δυστυχία την οποία έχει υποστεί ο άνθρωπος, ο οποίος έχει καταλήξει στην απόφαση να αυτοκτονήσει. Δεν χρειάζεται επιπλέον και μια μοραλιστική μεταθάνατον καταδίκη. Στην συνθήκη Auschwitz, δεν ονομάζω έτσι το Auschwitz μόνο καθεαυτό, αλλά συμβολικά και με τρόπο γενικό, όλη τη συνθήκη του στρατοπεδικού περιβάλλοντος, τα εξωτερικά αίτια ποια ήταν? Τα εξωτερικά αίτια τα οποία οδήγησαν ανθρώπους στα πρόθυρα της αυτοκτονίας ή στην πραγματοποίηση της αυτοκτονίας. Το επιχείρημά μου δεν είναι ότι, ξέρετε, σε αυτές τις περιπτώσεις τα εξωτερικά αίτια είναι πάρα πολύ οδυνηρά, πάρα πολύ φρικτά, επομένως ας συγχωρήσουμε, ας επιτρέψουμε μία εξαίρεση. Δεν είναι το θέμα του μεγέθους της φρίκης ή των κακών συνθήκων. Αν μείνουμε μόνο σε αυτό, νομίζω ότι μας έχει φύγει η ουσία του τι συνέβη τότε. Πάντα η ανθρωπότητα είναι γεμάτη βία, φόνους, μίσος, ομότητα κτλ. Αυτό το οποίο συνετελέστηκε στο στρατοπεδικό σύμπαν είναι κάτι διαφορετικό. Υπήρξε εκεί μια βιομηχανία καταστροφής της ζωής, με την έννοια ακριβώς ότι συστηματικά, επιστημονικά και εμπρόθετα επιτέθηκε στο νόημα της ζωής των θυμάτων της, αντιμετωπίζοντάς τους εγκλείστους ως έμβια όντα, ανάξια να ζουν, ως unwertes Leben. Δεν περιορίστηκε στην τελική φυσική τους εξόντωση, αυτό είναι το λιγότερο, αλλά παρήγαγε με βιομηχανική ακρίβεια την εκένωση της ηθικής τους ζωής ενώ ζούσαν. Γι' αυτό λέει ο Αμερίο, το πρόβλημα εκεί πέρα δεν είναι ο θάνατος, αλλά το θνίσκιν, το οποίο έχει διάρκεια. Πρέπει να υποστείς το θνίσκιν. Είσαι ζωντανός και το ζεις. Και αυτό είναι ένα βίωμα το οποίο δεν μεταφέρεται. Και αυτό είναι μία από τις μεγάλες πληγές των ανθρώπων που επέζησαν, διότι κανείς δεν μπορούσε να καταλάβει αυτό αν δεν το έχει ζήσει. Λειτουργώντας λοιπόν ως αυτοεκπληρούμενη προφητεία, το Unwertes Leben κατέστησε τη ζωή των θυμάτων ανάξια να τη ζήσουν στην ίδια τη συνείδηση των πλέον εύθραυστων από αυτούς. Σε αξιοσημείωτο βαθμό αυτό το καινοφανές πείραμα, το πλέον οργανωμένο αποκτήσεως κόσμου πείραμα, όχι απλώς δολοφονίας αλλά ανέρεσης της αξίας της ζωής, απέφερε την εκ των έδων υπονόμευση της πρωταρχικής επιθυμίας της ζωής. Μετέντρεψε αυτή την επίθεση στη φύση πολλά από τα θύματα της, όχι σε μη όντα όπως στόχευε, αλλά σε όντα παραδομένα στην εντροπία της αποσύνθεσης, στην αντίθεση προς την ζωή ροπή προς το μη όν. Η καταστροφή της εμπιστοσύνης στην ανθρωπότητα, η οποία συντελέθηκε στο κατόφλι των κρεματορίων, για να χρησιμοποιήσω την πολύ χαρακτηριστική φράση του Χάμπερμας, σήμαινε κάτι πολύ βαθύτερο από την προσδοκία πόνου και μόνο πόνου από τα προσδιόριστα βραχή ούτως ή άλλως μέλλον. Δεν είναι το θέμα του πόνου. Σήμαινε καταστροφή των δυνάμεων που εμπνέουν και στηρίζουν την παραμονή στο είναι, παρά την όποια προσδοκία πόνου. Ο άνθρωπος ο οποίος έχει αποφασίσει για το νόημα της ζωής του μπορεί να υποφέρει πόνο. Αυτός ο οποίος φεύγει από τη ζωή δεν είναι αυτός ο οποίος φοβάται τον πόνο, είναι αυτός ο οποίος δεν βρίσκει νόημα στον πόνο που τον περιμένει. Αυτό είναι το κρίσιμο σημείο. Επομένως, δεν είναι σωστό ότι φεύγει κάποιος από τη ζωή απλώς και μόνο επειδή είναι ειδωνοθύρας και επειδή δεν έχει να περιμένει κάτι ευχάριστο. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα ανθρώπων οι οποίοι πέμεναν φοβερούς πόνους επειδή έβρισκαν νόημα σε αυτό.
Το θέμα είναι ότι υπονομεύθηκε το ίδιο το νόημα. Αυτό είναι ο λόγος που παρατηρούμε τόσο πολλές αυτοκτονίες μεταξύ εκείνων που επέζησαν και μάλιστα αρκετές δεκαετίες μετά την απελευθέρωσή τους, όταν πλέον δεν υπήρχε καμιά αρνητική προσδοκία για το μέλλον τους. Δεν επέλεξαν να φύγουν από τη ζωή αυτοί οι άνθρωποι για να απαλλαγούν από κακοπέραση και από απουσία ειδονών. Αλλού θα πρέπει να ψάξει κανείς και η μαρτυρία που μας δίνουν λέει πάρα πολλά. Μελετώντας τις περιπτώσεις αυτοκτονιών μεταξύ των κρατουμένων και των πρώην κρατουμένων στα ναζιστικά στρατόπεδα, διαπιστώνει κανείς ότι το πλαίσιο κατανόησης που προσφέρει η ριγκοριστική κανονιστική ηθική είναι πολύ στενό. Υπάρχουν σαφέστατα περιπτώσεις όπου εγωιστικός, ωφελημιστικός υπολογισμός προσδοκιών πόνου ειδονής δεν είναι σε θέση να θεματοποιήσει την απόφαση της αυτοχειρίας. Ίσως είναι δόκιμο εν προκειμένου να ενεργοποιήσει κανείς τη διάκριση μεταξύ δύο διαφορετικών θεωρήσεων της ηθικής. Μοραλιστική κανονιστική ηθική, στο πλαίσιο της οποίας κινείται η θεώρηση του Καντ, εκλαμβάνει ως δεδομένα τα ζητήματα της νοηματοδότησης και της πληρότητας του βίου. Για να συμμορφωθεί όμως κανείς κανόνες ηθικής, θα πρέπει προηγουμένως, αλλά και συγχρόνως, να έχει και να συνεχίζει να έχει μια συνείδηση ότι ο βίος του έχει νόημα. Ότι δηλαδή αξίζει να ζήσει, καθώς ανεξαρτήτως κόπου, πόνου και βασάνου, προσβλέπει σε μια πλήρωση της βαθιάς υποστατικής επιθυμίας του για ευτυχία, που είναι και το νόημα της ζωής του, κάτι το οποίο δεν συμπίπτει ούτε με την ωφέλεια, ούτε με την ειδονή. Αντιθέτως, η πίστη του στο νόημα μπορεί να τον κάνει να υποφέρει την οδύνη, αλλά και τη θυσία και την υπέρβαση των κατώτερων παρορμήσεων και περιστασιακών επιθυμιών. Αυτό είναι ασφαλώς θέμα της ηθικής με την ευρύτερη έννοια. Η ηθική της πληρότητας του βίου, η ηθική της ευτυχισμένης συνείδησης, η ηθική του νοήματος. Μόνο στο πλαίσιο αυτής της ηθικής αποκτά νόημα και τη δική του θέση ο κανονιστικός μοραλισμός του καθήκοντος. Ανατρέχοντας λοιπόν πριν από τον Καντ στην ηθική του Σπινόζα, θα δούμε πως υπάρχουν συγκεκριμένα ενεργήματα της υποστατικής χαράς που καθιστούν τη ζωή άξια να τη ζήσει κανείς. Και αυτά είναι η ίδια η φιλοσοφία, η αγάπη, η σχέση με τον άλλον, η απόλαυση ως βίος της ενότητας ευαισθησίας και της συνείδησης, η ενατένιση και η δημιουργία. Η ολότητα όλων αυτών των ενεργημάτων είναι παραγωγός νοήματος. Αντίθετα, η συστηματική ανέρεση αυτών των δυνατοτήτων με σκοπό την εκένωση του νοήματος της ζωής οδήγησε σε πολλές περιπτώσεις στην κατήσχηση των δυνάμεων της αυτοκαταστροφής. Προς επίρρωση της υπόθεσης αυτής, εκ του αντιθέτου, έρχεται η μαρτυρία των ελάχιστων εκείνων, οι οποίοι όχι απλώς επιβίωσαν, αλλά αναγεννήθηκαν ηθικά μέσα από το μαρτύριο των στρατοπέδων. Εδώ δεσπόζει η φιγούρα του σπουδαίου Βίκτορα Φράνκλ, του ιδρυτή της λογοθεραπείας, ο οποίος μας παραδίδει το γραμμένο μέσα στο Auschwitz έργο του, το νόημα της ζωής. Πρωταρχικό ζητούμενο της ζωής κατά αυτόν δεν είναι η ειδονή ούτε η ισχύς, αλλά το νόημα. Ο Φράνκλ διακρίνει τρεις φάσεις πνευματικών αντιδράσεων όσον αφορά τους εγκλήστους. Η πρώτη περίοδος της αγωγής, που συνοδεύεται από καταθλιπτικό σοκ και πανικό. Η δεύτερη περίοδος της ρουτίνας, που χαρακτηρίζεται από απάθεια και συναισθηματική νέκρωση και απομόνωση. Και η τρίτη περίοδος της απελευθέρωσης και της επιστροφής στη ζωή με όλο το ενοχικό βάρος και το ακοινώνητο του τραύματος. Στην πρώτη φάση η σκέψη της αυτοκτονίας είναι πολύ συνήθις και εμφανίζεται ως μια λογική λύση. Ο πνευματικός πόνος από την προσβολή που φέρει η βία είναι πιο οδυνηρός από το σωματικό. Σιγά σιγά όμως περνάμε στο δεύτερο στάδιο που χαρακτηρίζεται από παλινδρόμηση σε πρωτόγονο στάδιο επιβίωσης. Περιφρόνηση προς ό,τι δεν εξυπηρετεί τον σκοπό της διατροφής και συγκροτείται πλέον ως ένας νέος μηχανισμός άμυνας ή αναισθησία. Ο Χόρχε Σεμπρούν έζησε στο Μπούχεβαλτ. Αυτό δεν ήταν στρατόπεδο εξόντωσης, ήταν στρατόπεδο συγκέντρωσης απλώς. Παρ' όλα αυτά ήταν επίσης φρικτό, δεν ήταν καν Εβραίος ο άνθρωπος αυτός, εκεί ήταν πολιτικοί κυρίως κρατούμενοι και Εβραίοι όμως, και έζησε τις τελευταίες φρικτές στιγμές του θανάτου του Μωρίς Αλμπάξ, του διαπρεπούς κοινωνιολόγου μαθητή του Εμίλ Ντρικέιμ, ο οποίος είχε κάνει εκτενές έργο μάλιστα για την αυτοκτονία. Μεταφέρει λοιπόν τη μαρτυρία του εν ζωή ακόμα φίλου του, για την απόλυτη αδυναμία του ψυχοραγούντος του φίλου, γράφοντας τα εξής. Ασφαλώς ο θάνατος είναι η εξάντληση κάθε επιθυμίας. Ακόμα και της επιθυμίας να πεθάνεις. Μόνο με αφιτηρία τη ζωή, τη γνώση της ζωής, μπορούμε να έχουμε την επιθυμία να πεθάνουμε. Αυτή η θανατηφόρα επιθυμία εξακολουθεί να είναι μια αντανάκλαση ζωής. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Στο ίδιο πνεύμα, ο Πρίμο Λέβη επισημαίνει
στο βιβλίο αυτοί που βούλιαξαν και αυτοί που σώθηκαν, καταρχάς η αυτοκτονία είναι πράξη των ανθρώπων και όχι των ζώων. Δηλαδή προϋποθέτει τη σκέψη. Δεν είναι μια ενστικτώδης φυσική επιλογή. Στο Λάγκερ υπήρχαν λίγες δυνατότητες επιλογής. Ζούσαμε ακριβώς όπως τα δαμασμένα ζώα που αφήνονται στο θάνατο, αλλά δεν αυτοκτονούν. Επειδή ο θάνατος είναι αδιάκοπα επικείμενος, δεν υπήρχε χρόνος για να επικεντρωθούμε στην ιδέα του θανάτου. Κλείνει το παράθεμα. Σε ένα περιβάλλον που δεν άφηνε λοιπόν περιθώρια ούτε για παθητική, ούτε για ενεργητική χαρά, ούτε για απόλαυση, δηλαδή ούτε για δημιουργία, ο Φράγκλ δεν αφήνει ανεκμετάλλευτη καμία δυνατότητα στήριξης της απόφασής του να ζήσει. Αυτό γίνεται με την έμμονη σκέψη αγαπημένων προσώπων, της συντρόφου του, στην περίπτωσή του, αλλά θα μπορούσε να πρόκειται για οποιοδήποτε άλλο πρόσωπο με προσωπική σημασία για το υποκείμενο ή ακόμα και για το πρόσωπο του Θεού. Για κάποιον ο οποίος πιστεύει. Η αίσθηση της παρουσίας του προσώπου του άλλου, ο οποίος είναι παρόν και παρακολουθεί και με τον οποίο συνομιλούμε εσωτερικά, δημιουργεί ένα έρισμα, ένα ελάχιστο έρισμα και μια αντίσταση στη μοναξιά και την συναισθηματική νέκρωση. Άλλος δρόμος είναι η δημιουργία μιας υποτυπώδους ομάδας επικοινωνίας, συζήτησης. Άλλος δρόμος το χιούμορ που δημιουργεί αποστασιοποίηση από τα καθημερινά θλιβερά συμβάντα. Πιο σημαντικός ακόμα δρόμος η πρακτική αφοσίωση στους αρρώστους του, ο γιατρός, όπου υπηρέτησε τον πάσχοντα άλλον. Η προσπάθεια αυτή περιλαμβάνει και την ενεργητική παρεμπόδιση επιχειρούμενων αυτοκτονιών, παρά τους αυστηρούς κανονισμούς στρατοπέδου που απαγόρευαν ρητά να παρεμποδίζονται οι αυτοκτονίες. Μέσα από αυτούς τους δρόμους συγκροτεί το ισχνό αλλά σωτήριο πεδίο της ελευθερίας του και της αξιοπρέπειάς του. Μέσα από αυτούς τους δρόμους δημιουργεί ενεργητικά το νόημα της ζωής του. Κορύφωση αυτής της θέλησης για νόημα είναι η ίδια η νοηματοδότηση του Πάσχιν. Πρέπει να βρει νόημα στα ίδια τα βάσανα που υφίσταται και να σταθεί απέναντί τους με αξιοπρέπεια. Εκεί ακριβώς συναντά τον Ντοστογεύσκη, ο οποίος έλεγε ότι το μόνο που φοβόταν μήπως δεν φανεί άξιος της οδύνης και των μαρτυρίων του. Αναφερόμενος ρητά στο Σπινόζα, θα χτίσει εντελείς ιδέες για τα πάθη του, ώστε να πάσουν αυτά να είναι τόσο πανίσχυρα πάθη και να κερδιθεί το ελάχιστο ελευθερίας και νοήματος, χωρίς το οποίο δεν μπορεί να διατηρηθεί η ύπαρξη. Γνωρίζουμε, όπως και γνώριζε ο ίδιος ο Φράγκλ, ότι ελάχιστοι τον μπόρεσαν αυτό. Ωστόσο, το γεγονός ότι έστω και ένας μόνο μπόρεσε, πιστώνεται στις δυνατότητες του ανθρώπινου είδους. Έχει σημασία όμως να επιμείνουμε ότι το κατόρθωμα αυτό δεν πραγματοποιήθηκε αρνητικά, ως υπακοή σε μια μοραλιστική κατηγορική απαγόρευση, αλλά θετικά ως ενεργητική και πρακτική επιζήτηση νοήματος. Εάν δεν υπάρχει νόημα, τότε δεν έχει νόημα ούτε ο ορθός λόγος, ούτε ο μοραλιστικός φορμαλισμός που αυτός επιτάσσει και που είναι οπωσδήποτε απαραίτητος για τον κοινωνικό βίο. Γιατί όμως υπάρχει αυτοκτονία μετά την απελευθέρωση? Η οδύνη δεν τερματίζεται με την απελευθέρωση. Τότε αρχίζει το τρίτο στάδιο πνευματικών αντιδράσεων. Εκεί επισημαίνεται η καινοφανής δυσκολία να αισθανθεί ο απελευθερωμένος χαρά. Η ξαφνική αφαίρεση της μεγάλης πίεσης που υπέστη για μεγάλο διάστημα λειτουργεί κάπως σαν την νόσο των διτών και καθιστά τον απελευθερωμένο ιδιαίτερα ευάλωτο και εκτεθειμένο σε κίνδυνο να υποστεί σοβαρή ζημιά στην πνευματική και ηθική του υγεία. Τότε δοκιμάζει την πικρία ότι αδυνατεί να κοινωνήσει την εμπειρία του. Δεν τον πιστεύει κανείς. Σε όσους δεν τη δοκίμασαν οι ίδιοι, αλλά και τη διάλυση της ψευδαίσθησης ότι η απελευθέρωση θα τον έφερνε σε έναν κόσμο όπως τον είχε αφήσει πριν την εχμαλωσία και κυρίως η απογοήτευση ότι μετά την αίσθηση ότι είχε φτάσει στο υπέρτατο όριο του Πάσχιν, η ζωή του πλέον από εδώ και το εξής θα είχε μόνο το παρόν και θα επιφύλασε όχι άλλες οδύνες, κάτι το οποίο δεν πραγματοποιήθηκε και δεν επαληθεύτηκε. Θα πρέπει να προσθέσουμε σε αυτά το σύνδρομο της ενοχής. Έχει υπερβεί αρκετά το χρόνο σας. Με συγχωρείτε. Αν μπορείτε να συντομεύετε λίγο. Προσθέτουμε σε αυτό το σύνδρομο της ενοχής για την ίδια την επιβίωση, σύνδρομο το οποίο δίνουν μαρτυρία όλοι οι επιζώντες. Κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Ότι όλοι επιμένουν ότι η ζωή μετά το στρατόπεδο τους φαίνεται ως κάτι φανταστικό, ως κάτι ονειρικό. Ότι η πραγματικότητα, ότι η πραγματική ζωή ήταν αυτό που έζησαν εκεί. Αυτό δεν το ξεπέρασαν. Ακόμα και σήμερα, ο αριθμός αυτοκτονιών μεταξύ ηλικιωμένων ανθρώπων που έχουν βγει από τα στρατόπεδα είναι τριπλάσιος του άλλου του μέσου όρου των ανθρώπων. Θέλω να κλείσω, παραπλήποντας αρκετά πράγματα, δεν είναι δυνατόν να τα πω όλα, με δύο παραδείγματα τα οποία βγαίνουν από το παράδειγμα της ριγκοριστικής ηθικής φιλοσοφίας το οποίο είχα αναφέρει. Τα δύο παραδείγματα αυτά αφορούν τον πατέρα Μαξιμιλιανό Κόλμπε, ο οποίος οικειοθελώς πήρε τη θέση ενός προς εκτέλεση και δέχτηκε να πεθάνει με την πείνα και άλλαξε νόημα στην ίδια την έννοια της θυσίας, διότι θυσία συνήθως σημαίνει ότι υφίσταμε κάτι δυσάρεστο εν ώψη κάποιου
ιδεώδους. Αυτός όμως φάνηκε και όλες οι μαρτυρίες αυτό λένε, ότι στο περιβάλλον του και στους ανθρώπους που έζησαν μαζί αυτές τις στιγμές δεν ήταν καθόλου δυσάρεστη η κατάσταση, ήταν μια κατάσταση πνευματικής γαλήνης και ηρεμίας. Το δεύτερο παράδειγμα είναι η ηρωική γνωστή Μάλα Τσίμετ-Μπάουμ, η οποία απαντώντας στην ένσταση του Καντ προς τον Κάτωνα, έκανε την εξέγερσή της, έκανε την απόπειρα απόδραση, συνελήφθη, υπέστη τα μαρτύρια και τα βασανιστήρια και στην στιγμή της εκτέλεσής της, μπροστά σε όλο το στρατόπεδο, έβγαλε ένα αιχμηρό εργαλείο και αυτοκτόνησε εκεί επί τόπου. Θα μπορούσαμε να πούμε για αυτό το οποίο λέει ο Καντ, ότι αυτός που αυτοκτονεί έχει πέσει κάτω από τα ζώα και εφόσον μπορεί να θανατώσει τον εαυτό του, μπορεί να θανατώσει οποιοδήποτε άλλο άνθρωπο και είναι επικίνδυνο. Αντί για απάντηση, θα ήθελα να αφιερώσω τη μικρή αυτή ομιλία στη μνήμη ακριβώς της Μάλα. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Δρόσο για την ομιλία του, ο οποίος βαδίζοντας μεταξύ του Καντ και το Σπινόζα έβαλε ακόμα ένα λιθαράκι στο να αντιληφθούμε το θεμελιώδες αυτό ερώτημα, πότε ή πώς θα πρέπει να πεθαίνουμε ή να ζούμε από τη ζωή αυτή.